Γιάννη! Άντε ρε Γιάννη, τσουμπάνος έγινες γάμο του. Μας κατάληξε η κρίση. Τσουμπαλιάκια μου είστε. Φραπεδάκι, πού πεις καλά, στο σώμα. Το χέρα πάει, γάμο το Έτσι. Μας ρήμαξαν οι γυναίκες γάμο το πελά μου. Έλα. Με ρήμαξαν οι γυναίκες γάμο το. Με φάγα όλο το χρήμα, τώρα κατσάνε τσουμπάνους. Θα σας γαμίσω. Έλα. Γεια σου πάει μεγάλε, με την κουπάδη σου και με τα εκατομμύρια σου μεγάλε. Και με φραπεδάκι τσουμπάνους, όχι ό,τι να είναι. Έλα. Νταϊάννα. Μου τι μάνας τα πρατίνια. Και Διονυσίου. Ναι. Και Διονυσίου. Πάτα ρίξει το φράσι του Έλα. Όχι, έχουμε δρομολόγιο καλό σήμερα. Έλα, κάτσε να δω, απ' τη μέση του κατάσταση, απ' τη μέση. Έλα. Γράφει, απ' τη μέση, έλα. Σήμαση. Ωι, βάιο μου, τι καλός απουσέ! Και φραπεδάκι στο τσεπάκι. Φτιάξε ένα τράμα, βάιο μου! Ναι. Να δείξουμε το φραπεδάκι σε τσέπη, παρακαλώ. Σβερκολέντς. Ωι, μόι. Ωι, φρατάκια μου χρυσά. Καλά που είσαι. Έλα. Παλάβουσα από το καιρό. Αρχιτζόμπανος είσαι. Έρχεται. Μεγάλη μονοθύλα. Ανεμοθύλα τι είπες, μονοθύλα. Πάρα μπροστά, τρέβα. Μονάχοι όλα κι αν τα δώσαμε. Γεια σου Βάιο, μεγάλε. Κάτω από την κοιτάμε, το τυλικάκι. Το ξυλάκι. Με το ραδιάκι. Έλα, φτάνει το φάτι κουράσκα. Τράβα εσύ τώρα. Όχι, φτάνει.